Ο Άγιος Φώτιος, Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως, έζησε σε μια πολύ ταραγμένη εποχή του Βυζαντίου, όπου οι διαμάχες και οι δολοπλοκίες περί θρόνου και διαδοχής και περί λατρείας ή όχι των εικόνων ήταν σφοδρές και ανελαίητες. Ο Φώτιος έζησε κατά τους χρόνους που βασίλευσαν οι αυτοκράτορες Μιχαήλ, γιος του Θεόφιλου, ο Βασίλειος ο Πρώτος και ο Λέων ο Έκτος, γιος του Βασιλείου. Γεννήθηκε το 810 μετά Χριστό στην Κωνσταντινούπολη από επιφανή οικογένεια που αγωνίστηκε για την τιμή και προσκύνηση των ιερών εικόνων, ήταν δηλαδή εικονολάτρες. Οι γονείς του, ο Άγιος Σέργιος και η Ειρήνη, καταδιώχτηκαν επί του εικονομάχου αυτοκράτορα Θεόφιλου. Ο πατέρας του, Άγιος Σέργιος, ήταν αδερφός του Πατριάρχου Ταρασίου και διαπομπεύτηκε δεμένος από το λαιμό στους δρόμους της Κωνσταντινούπολης. Στερήθηκε την περιουσία του και εξορίστηκε με τη γυναίκα του και τα παιδιά του σε τόπο άνυδρο, όπου από τις ταλαιπωρίες πέθανε ως ομολογητής. Ο Φώτιος έλαβε αξιόλογη μόρφωση και αφιερώθηκε στη μελέτη της κλασικής ελληνικής και εκκλησιαστικής γραμματείας. Υπερείχε όλον το σύγχρονο του σε ευρύτητα παιδείας και θαυμαζόταν ακόμα και από τους εχθρούς του. Ήταν συγχρόνως θεολόγος, νομικός, ιστορικός, φιλόλογος, ποιητής, μουσικός, μαθηματικός, ιατρός, γεωγράφος και αρχαιολόγος. Παράλληλα διέθετε ευσέβεια, ρητορική δεινότητα και πολιτική δεξιότητα. Ο Μέγας Φώτιος στην αρχή της σταδιοδρομίας του ήταν λαϊκός και στρατιωτικός. Ο αυτοκράτορας Βάρδας το 857 μετά Χριστό, όπου βασιλεύει αντί του μικρού ανιψιού του Μιχαήλ, εξορίζει τον Πατριάρχη Ιγνάτιο και κάνει Πατριάρχη τον Φώτιο. Η χειροτονία του σε επίσκοπο έγινε την ημέρα των Χριστουγέννων του έτους 858 υπό των επισκόπων Σιρακουσών, Γρηγορίου του Ασβεστά, Γορτίνης Βασιλείου και Απαμίας Ευλαμπίου. Προηγουμένως βέβαια εκάρη μοναχός και ακολούθως έλαβε κατατάξει τους βαθμούς της ιεροσύνης. Ο Ιγνάτιος όμως επεδίωκε πάση θυσία την επάνωδό του στον πατριαρχικό θρόνο και ενέπλεξε στο σχέδιο του και τον Πάπα Νικόλαο. Τότε γίνονται μεγάλες αναταραχές γι' αυτό με τη Δυτική Εκκλησία και τον Πάπα. Ο Νικόλαος, Πάπας της Ρώμης, αφορίζει το Φώτιο και εδώ είναι η αρχή του σχίσματος Ανατολικής και Δυτικής Εκκλησίας. Επί Φώτιου πάντως επικυρώνονται οι αποφάσεις της Συνόδου περί λατρείας των εικόνων. Το Σεπτέμβριο του 867 ο Βασίλειος δολοφόνησε τον Μιχαήλ τον Τρίτο και έμεινε μόνος αυτοκράτορας. Για να βασιλέψει απερίσπαστος και δεδομένου ότι οι οπαδοί του Ιγνάτιου αποτελούσαν την πλειονότητα και ήταν προστατευμένοι και σύμμαχοι του Πάπα, θυσίασε το Φώτιο και επανέφερε στον πατριαρχικό θρόνο τον Ιγνάτιο. Το 877 όμως ο Ιγνάτιος πέθανε και σε 3 μέρες ο Φώτιος ανεβαίνει στον πατριαρχικό θρόνο της Κωνσταντινούπολης. Αναγγέλει την επάνωδό του στον Πάπα Ιωάννη και του ζητά να στείλει εκπροσώπους του στην Κωνσταντινούπολη για να συμμετέχουν σε σύνοδο που θα την επικύρωνε. Ο Πάπας αναγνώρισε το Φώτιο με τις απαντητικές του επιστολές και έστειλε τους εκπροσώπους. Κατά τη δεύτερη θητεία του, ο Φώτιος αποκατέστησε τις σχέσεις του με τη Ρώμη και συνέχισε το ιεραποστολικό έργο στην Ανατολική Ευρώπη με τον εκχριστιανισμό των Σλάβων. Όταν ο Βασίλειος ο Πρώτος πέθανε το 886, τον διαδέχθηκε ο γιος του Λέων ο Έκτος. Πρώτο μέλημα του αυτοκράτορα ήταν να περιστοιχίζεται από πρόσωπα της εμπιστοσύνης του. Ένα από τα μέτρα ήταν και η εκ νέου απομάκρυνση του Φώτιου από το πατριαρχικό θρόνο. Στη θέση του τοποθετήθηκε ο ανήλικος αδερφός του αυτοκράτορα Στέφανος και ο Φώτιος εξορίζεται. Ο Άγιος Φώτιος κοιμήθηκε το έτος 891 μετά Χριστό, όντας εξόριστος στην Ιερά Μονή των Αρμενιανών, όπως άλλοτε και ο Ιερός Χρυσόστομος στα Κόμανα του Πόντου. Το ιερό σκήνομα του Αγίου και Μεγάλου Φώτιου εναποτέθηκε στη λεγόμενη Μονή της Ερημίας ή Ηρεμίας που ήταν κοντά στη Χαλκιδόνα. Ο Άγιος Φώτιος υπήρξε μία από τις σημαντικότερες εκκλησιαστικές και πνευματικές προσωπικότητες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ονομάστηκε Μέγας για τις πολλές υπηρεσίες που πρόσφερε στην Ορθόδοξη Χριστιανική Εκκλησία. Ο μεγάλος αυτός πατέρας της Εκκλησίας ιερούργησε ως άλλος Απόστολος Παύλος το Ιερό Ευαγγέλιο και αγωνίστηκε για την αναζωπήρωση της ιεραποστολικής συνειδήσεως, διότι γνώριζε ότι ο μέγιστος εχθρός ενός λαού είναι η απώλεια
της αυτοσυνειδησίας του, η φθορά της πολιτισμικής του ιδιοπροσωπίας και η αλλίωση του ήθους του. Ο Άγιος Φώτιος επίσης διεξήγαγε μεγάλους και επιτυχείς αγώνες υπέρ της Ορθοδόξου πίστεως εναντίον των Μανιχαίων, των Οικονομάχων και άλλων αιρετικών και επανέφερε στους κόλπους της Ορθοδόξου του Χριστού Εκκλησίας πολλούς από αυτούς. Τμήματα του Ιερού Λειψάνου του Αγίου βρίσκονται στις μονές Διονυσίου, Ξενοφόντος Αγίου Όρους και Κίκου Κύπρου. Η μνήμη του εορτάζεται κάθε χρόνο στις 6 Φεβρουαρίου.